Γράφει, Εσύ, πόσο μου το θυμόχος αυτό. Α, κι άλλο είχε. Ναι, και δεν είναι. Πρέπει να είσαι η πρώτη που το δοκιμάζει. Το δοκίμιο αυτό. Μωρή μαλάκο. Πήγαινε βγήκε γιατί έχει μεγάλο zoom και δεν σε πετυχαίνω. Πω, τι μωρό είσαι εσύ. Θα βγούμε ραντεβού. Θα βγούμε ραντεβού. Πες μαλάκος μην ανέβει κανείς και με δει με το κινητό. Θες να ανεβάσω στο Facebook. Εδώ κάτσε λίγο, κάτσε λίγο, κάτσε λίγο, κάτσε λίγο. Βίντεο σε τραβάω. Βίντεο σε τραβάω. Για να δω. Εντάξει. Τώρα είμαστε για φωτογραφία.